Σμαράγδα, για πες γιατί φορά λίγο, σε παρακαλώ. Κοίτα λίγο εδώ, ας πούμε. Με σκοτώνει να μην υπάρχει οργάνωση. Κοίτα τώρα ο άλλος. Με τι μούτρα μου έδωσε αυτά τα εισιτήρια, με μπλεγμένα τα χρώματα και η φορά από είναι. Η φορά εδώ πέρα, κοίταξε λίγο, κάνει ένα Αυτό να τον καταγγείλουμε. Είναι όλα με την ίδια φορά. Πρέπει να τον βρω και να του σκάσω τα λάστιχα. Αυτό με κάτι να το κάνουμε, δεν μπορεί. Εντάξει, δεν είμαι τόσο ιδιότροπη. Το να θέλω η φορά να είναι η ίδια. Δεν το θεωρώ και παράλογο, ρε παιδιά. Μαμά. Για να δω. Και τούτα, να τους, αυτός τα έχει με πολύ τάξη. Η φορά είναι ίδια. Κακομοίρης, κοίτα τι ωραία τα έχει. Ας παραδειγματιστούμε όλοι λοιπόν από αυτόν. Πόσα εισιτήρια είναι αυτή η Ότι θα μέτραγε στίβα? και εσύ. Αυτά πρέπει να είναι γύρω στα 500, όχι μαλακία, πολύ περισσότερα. Ότι θα μέτραγε και εισιτήρια. 850. Ότι θα μέτραγε και εισιτήρια τώρα στα γεράματα, αυτό δεν το θα Για να μην παραπονιέσαι, υποψιαστεί. Πρέπει να το λέω. Τι άλλο θες, πας στον Καζάρτε, πας στο Six Dogs, στα Λαϊβάδικα. Καταρχήν άρχισα τις Τα εισιτήρια τα συναυλίες. παίρνεις από τις συναυλίες. Πήγες στον κόσμο μετά να ζητάς τα εισιτήριά του. Από τους φίλους σου πήρες. Αυτό φάνε γαμάτο. Δεν μου Να λες. ζητάς από όλους να κρατάνε τα εισιτήριά τους από τις συναυλίες σου. Στέλλα, σκέφτεσαι ότι εγώ τώρα πλέον αρχίζω τις συναυλίες. Δεν Εγώ πήγαινε και σε πέρα όλη θα τη πηγαίνω σε ζωή. συναυλίες. Έτσι, αυτό είναι. Στον Tom Baxter. Τα εισιτήρια των Baxter θα τα βάλουμε και του λέω πού είναι. Το Tom Baxter θα Ο λένε και το Λεόν, όνομά ο μου. Λεόν ήταν ένα καταπληκτικό παιδί. Είναι φα τη γλώσσα σου. Ναι, που τον γνωρίσαμε, λέω, εντάξει.